Τι είναι η μπεκάτσα λοιπόν? Η μπεκάτσα είναι έρωτας. Είναι πάθος. Ένα μαγικό θύραμα. Το κυνήγι της μπεκάτσας. Τρόπος ζωής, επαφή με τη φύση, ολόκληρη φιλοσοφία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν για ένα ταξίδι στο πρόσφατο παρελθόν. Ένα ταξίδι στο φθινόπωρο και το χειμώνα που μας πέρασαν, όπου θα μοιραστώ μαζί σας μερικές από τις ομορφότερες συναντήσεις που βίωσα μαζί της. Ένα ταξίδι τόσο ιδιαίτερο και τόσο μοναδικό,
ακριβώς όπως αρμόζει σε ένα τόσο μαγικό θύραμα όπως είναι η βασίλισσα του δάσους. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο 5ο επεισόδιο της σειράς, αναζητώντας την απόλυτη βασίλισσα. Ένα επεισόδιο του οποίου την ιστορία θα ξεκινήσω με ένα όμορφο μοναχικό κυνήγι που πραγματοποίησα με τη συντροφιά ποιον άλλον του Boss και του Ρέμο. Σε μια ημέρα όπου όλα έδειχναν ότι θα είναι ηλιόλουστη, αλλά σε διάστημα μικρότερο της μίας ώρας ο καιρός έκλεισε ρίχνοντας μερικές από τις λίγες ψυχάλες του Νοέμβρη που μας πέρασε, ο οποίος για άλλη μια χρονιά διακρίθηκε για τη χαρακτηριστική ανομβρία του. Παρ' όλα αυτά, οι βασίλισσες, πιστές στο βιολογικό τους ρολόι, έκαναν έντονη την παρουσία τους το συγκεκριμένο μήνα στην περιοχή όπου κυνηγάω, χαρίζοντάς μου όμορφες συναντήσεις και μοναδικές συγκινήσεις. Πάμε να δούμε μερικές από αυτές. Η πρώτη ενδιαφέρουσα φάση του κυνηγίου συνέβη όταν ο Ρέμο φέρμαρε σε κοντινή απόσταση από εμένα και σε ανοιχτό σημείο του δάσους. Μόλις με αισθάνεται δίπλα του, ποντάρει για μερικά μέτρα προς την κατεύθυνση της εντονότερης αναθυμίασης, κάνοντάς με να πιστέψω ότι η βασίλισσα βρίσκεται κρυμμένη κάπου στα αριστερά μου. Μιας και ο τόπος μου το επιτρέπει, αποφασίζω να τον προσπεράσω προκειμένου να μειώσω την απόστασή μου από τη βασίλισσα, παίρνοντας τη θέση που θεωρούσα καλύτερη. Όμως ο Ρέμο διαφωνεί μαζί μου και ποντάρει προς το απέναντι κέντρο, λέγοντας μου ξεκάθαρα ότι η θέση που επέλεξα να πάρω αρχικά ήταν λάθος και πρέπει να την αλλάξω. Μπράβο αγόρι μου. Φάση. Φάση. Μπράβο ρε Μάρα. Το κυνήγι ξεκίνησε ιδανικά. Μπράβο. Μια υπέροχη συνεργασία μεταξύ εμένα και του Ρέμο μας οδήγησε στην πρώτη κάρπωση της ημέρας. Το πρώτο πουλί της ημέρας. Το πρώτο πουλί της ημέρας σε υπέροχη φάση από το Ρέμο. Υπέροχη. Συνεχίζουμε. Κάποιες καθαρές φάσεις, όπως αυτή που μόλις παρακολουθήσαμε, αποτελούν ευκαιρία για να αναλύσω τη συμπεριφορά των σκύλων λίγο πριν την κάρπωση της βασίλισσας. Ο Boss παραμένει σωστά συνένεση στη φέρμα του γιού του, ο οποίος περιμένει να με αισθανθεί δίπλα του προκειμένου να ξεκινήσει την εξυχνίαση του γρίφου των αναθυμιάσεων της βασίλισσας. Αφού τον έχω προσπεράσει και έχω φτάσει απέναντί του, από την εξέλιξη της φάσης, ξεκάθαρα κατάλαβα ότι η Μπεκάτσα πρέπει να βρισκόταν στο σημείο το οποίο να παραστάνει. Σίγουρα το πουλί, αισθανόμενος τους σκύλους να πλησιάζουν, αισθάνθηκε τον κίνδυνο και προκειμένου να τον αποφύγει, κοντάρισε
προς το κέντρο που φαίνεται αριστερά στο πλάνο, προκειμένου να αποφύγει το κίνδυνο. Εκεί, αυτή η ενέργεια του ρέμου ουσιαστικά είναι και η σημαντικότερη για τη συγκεκριμένη φάση. Ο σκύλος εξιχνιάζει πολύ σωστά την αναθυμίαση της βασίλισσας και ποντάροντας προς το κέντρο, με τη μύτη του μου δείχνει ακριβώς πού βρίσκεται το πουλί. Στο σημείο αυτό, ξεκάθαρα κατάλαβα ότι η θέση μου ήταν λάθος και βλέποντας την κίνηση του σκύλου, θεώρησα μια σκιωτόπος μου το επέτρεψε να κυκλώσει το σημείο. Από εκεί και πέρα, η συνέχεια είναι γνωστή. Η θέση μου ήταν τέτοια που πραγματικά ήταν λίγο απίθανο να μας. Με αυτή την ενέργεια ο Ρέμος ουσιαστικά υπογραμμίζει την πεμπτουσία του κυνηγιού της βασίλισσας, που δεν είναι άλλη από την συνεργασία ανθρώπου και σκύλου προς την επίτευξη του κοινού του στόχου, ο οποίος είναι η συνάντηση και η αναμέτρηση μαζί μας. Στην επόμενη αξιόλογη φάση του κυνηγίου, πρωταγωνιστής ήταν ο Μπος, ο οποίος με οδήγησε στην επόμενη συνάντηση, φερμάροντας σε απόσταση 74 μέτρων από εμένα. Με το ρέμο να είναι εκτός φάσης, κυκλώνω και πάλι την περιοχή που μου δείχνει ο Μπος με τη μύτη του. Σε τέτοιες περιπτώσεις, όπου το σημείο της φέρμας μου το επιτρέπει, θεωρώ απαραίτητη τη ρήψη πέτρας. Μιας και ο σκύλος δεν πρόκειται να πιέσει τη βασίλισσα να πετάξει, έτσι ώστε να την αποτρέψω να απομακρυνθεί από τον Μπος εντός του φουρναριού ή να την αναγκάσω να πετάξει. Μπράβο, Μποσάρα. Πού είναι? Δεν έπεσε, ρε. Πραγματικά, δεν ξέρω αν προλάβατε να διαπιστώσετε τι ακριβώς συνέβη. Τα πούπουλα που φαίνεται ότι αφήνει πίσω της η μπεκάτσα προήλθαν από την πλαστική τάπα του φυσικίου η οποία την χτύπησε. Τα σκάλια του φυσικίου ακολούθησαν την τουφεκιά μου η οποία ήταν άστοχη, ήταν πολύ πιο δεξιά. Αυτό που ακολούθησε λάθος πορεία ήταν η πλαστική τάπα η οποία πέτυχε το πουλί, με αποτέλεσμα να αφήσει πίσω του κάποια πούπουλα, δίνοντάς μου την εντύπωση εκείνη τη στιγμή ότι την καρπόθηκα. Αφού διαπίστωσα ότι δεν την καρπόθηκα και γύρισα σπίτι να δω το replay, είδα ότι τα πούπουλα προήλθαν από την τάπα του φυσικίου. Πραγματικά απίθανο. Πραγματικά μοναδικό. Μπράβο, Μποσάρα. Και άλλη μια απόδειξη, άλλη μια τρανή απόδειξη, ότι στο κυνήγι της βασίλισσας τα πάντα μπορούν να συμβούν. Πού είναι? Πάμε να δούμε την επόμενη φάση. Δεν έπεσε, ρε. Έχω παραδεχτεί πολλές φορές ότι κάθε αναμέτρηση μαζί της, στην οποία ηττούμε, συμβαίνει συνήθως για να μου προσφέρει άλλη μία τουλάχιστον συνάντηση. Σαν να μου δίνει μία δεύτερη ευκαιρία. Έτσι έγινε και τώρα. Το μπίπερ του Boss, μέσα σε διάστημα λίγων λεπτών, ήχησε ξανά στη φέρμα προς την πορεία που μας ξέφυγε.
Μπράβο ρε Μπουσάρα. Μπράβο αγόρι μου. Και στα εξ επαφής και στα μακρινά τα πάει υπέροχα. Πώς γιατί την έφερες? Μια υπέροχη δεύτερη αναμέτρηση λοιπόν με την ίδια Βασίλισσα μας οδήγησε στη δεύτερη κάρπωση της ημέρας. Οδηγώντας με για άλλη μια φορά στο συμπέρασμα ότι κυνηγώντας αυτό το πουλί συνέχεια μαθαίνεις και ποτέ κανείς δεν μπορεί να πει ότι την ξέρει άψογα. Στην επόμενη αξιόλογη φάση της ημέρας τα πρωτεία τα είχε ο Ρέμο. Με τον πατέρα του να είναι στη φάση πριν από εμένα και να συνενεί στη φέρμα του γιού του. Και εδώ θα πρέπει να κυκλώσω το σημείο της φέρμας. Όμως ο τόπος είναι πυκνός και το μόνο πέρασμα που μου δίνει είναι προς τα εκεί που δείχνει ο Ρέμο. Και αποφασίζω να το ρισκάρω. Πες μου την πήρα, να τρελαθώ. Ήταν τόσο κοντινή και ενστικτώδης η τουφεκιά μου που το πλάνο της shotcam δεν κατέγραψε καθόλου τη Βασίλισσα. Τι ρίσκο ήταν αυτό και δεν μου βγήκε. Ρίσκαρα και έχασα. Όμως, όπως έχω πει πολλές φορές, στο κυνήγι της μπεκάτσας τα πάντα μπορούν να συμβούν. Έτσι και τώρα, λίγα μέτρα παρακάτω, Μπράβο, Ρέμο. ο Ρέμο, ο οποίος πρωταγωνίστησε στη φάση, Έλα, Ρέμο. ξεπρόβαλε μπροστά μου Μπράβο. με τη Βασίλισσα στο στόμα. Έλα. Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο. Μπράβο. Δικιά σου. Μπράβο σου. Το τρίτο πουλί της ημέρας. Σήκωσα την πεκάτσα με τα πόδια. Στην επόμενη αξιόλογη φάση της ημέρας, ο Ρέμο ήταν αυτός που είχε και πάλι τα πρωτεία. Με τον πατέρα του να συνενεί και πάλι στη φέρμα του γιού του, λίγα μέτρα πιο πίσω.
Μπράβο Ρέμο. Μπράβο ρε Μάρα. Μπράβο Ρέμο. Μπράβο Ρέμο. Μπράβο. Έλα. Έλα. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. Με αυτό το ιδανικό απόρτ, ο Ρέμο ολοκληρώνει εξαιρετικά μια υπέροχη αναμέτρησή μας με τη Βασίλισσα. Και μαζί με αυτήν ένα ξεχωριστό κυνήγι, το οποίο ξεχύλισε από συναισθήματα έντασης, απογοήτευσης, θαυμασμού, ευνηδιασμού, έκπληξης, Μπράβο. Έλα, έλα. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. μαγείας, και χαράς. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. Συναισθήματα που είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με το κυνήγι της απόλυτης βασίλισσας. Κάνοντας μία σύντομη ανασκόπηση των περασμάτων της βασίλισσας για την κυνηγητική σεζόν που πέρασε, κατέληξα στο συμπέρασμα ότι ήταν μια χρονιά εκπλήξεων. Μια χρονιά χωρίς ιδιαίτερες βροχές σε πολλές περιοχές της Ελλάδας. Κι όσες είχαν την τύχη να βραχούν λόγω μικροκλίματος με τοπικές βροχές, εξασφαλίζοντας την υγρασία που απαιτείται για τη διατροφή και τη διαμονή της μπεκάτσας κατά την έναρξη των περασμάτων της, τη συγκέντρωσαν σε αριθμούς ιδιαίτερα ικανοποιητικούς έως και πολύ μεγάλους. Όπως συνέβη στους νομούς Ευρυτανίας και Καρδίτσας στις αρχές του Νοέμβρη που μας πέρασε. Η περιοχή όπου ζω και κυνηγάω ήταν και αυτή από τις προνομιούχες. Και επειδή βρίσκεται νοτιότερα από τις προαναφερθήσεις, η παρουσία της βασίλισσας ήταν ιδιαίτερα ικανοποιητική, κυρίως από τα τέλη του Νοέμβρη μέχρι και τα μέσα του Δεκέμβρη. Πάμε να απολαύσουμε λοιπόν άλλο ένα κυνήγι εντός αυτής της περίοδου. Ένα κυνήγι που πραγματοποίησα στα τέλη του περσινού Νοέμβρη με τη συντροφιά του φίλου μου Νίκου και του νεαρού ποιντερ του Ήταλο, ο οποίος στην παρθενική του εμφάνιση στο απαιτητικό κυνήγι της βασίλισσας πλαισίωσε τους δικούς μου Μπος και Ρέμο με ιδιαίτερες αξιώσεις, δείχνοντας ότι το μέλλον του ανήκει. Το κυνήγι ξεκίνησε με μια σχεδόν ταυτόχρονη φέρμα από τον Μπος και τον Ρεμό λίγο μετά το λύσιμό τους από το αυτοκίνητο, επαληθεύοντας την παροιμία ότι η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Πλησιάζοντας το σημείο της φέρμας με τον Νίκο, διαπιστώνουμε ότι ο τόπος είναι ιδιαίτερα πυκνός, με τα μπίπερ του Μπος και του Ρέμο να ακούγονται περίπου εκεί που δείχνω. Δυσκολεύτηκα ιδιαίτερα να προσεγγίσω τους σκύλους, δίνοντας μάχη με τα βάτα. Γι' αυτό και θα περικόψω λίγο το βίντεο. Πάνω σου!
Μπράβο, boss. Φίλε, του φεκιάλα τζαγνώρισε, ε. Πριν κατορθώσω λοιπόν να εντοπίσω τη θέση των σκύλων, αυτή αποφάσισε να πετάξει. Και μάλιστα κατά πάνω μου. Και τόσο κοντά μου που η κάμερα του όπλου δεν κατάφερε να την καταγράψει ολόκληρη, αλλά τη μισή. Με τη βεντάλια να φαίνεται έντονα στο πλάνο. Μοναδική φάση. Μαγική φάση. Μία από αυτές που πραγματικά κάνουν το κυνήγι της Βασίλισσας ξεχωριστό. Στη συνέχεια, με μία τυχερή του φεκιά, κατάφερα να την καρποθώ. Συνεχίζουμε. Φίλε, έτσι μου είπε. Μες στη μούρη. Μπράβο, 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 μπράβο. Μπράβο, έλα, έλα boss, έλα boss. Μπράβο. Με τον τυχερό Ήταλο λοιπόν να έχει τη δυνατότητα να μυρίσει και να γευτεί τα μεθυστικά αρώματα της Βασίλισσας για το σκύλο, στα λίγα πρώτα λεπτά της παρθενικής του εξόδου στο κυνήγι της, ολοκληρώνεται η πρώτη όμορφη φάση ενός ξεχωριστού κυνηγίου. Ενός κυνηγίου που μας επιφύλασε μοναδικές συγκινήσεις στις αναμετρήσεις μας μαζί της. Το πρώτο πουλί και συνεχίζει. Και όπως θα προσέξατε, ο Ρέμο απουσίαζε από το σημείο εντοπισμού της θηρευμένης Βασίλισσας. Και μαντέψτε το λόγο. Δεν προλάβαμε καν να ευχαριστηθούμε την πρώτη κάρπωση και με μία φέρμα του λίγο πάνω από τα 100 μέτρα μας οδηγεί στην επόμενη συνάντηση της ημέρας. Με τον boss να έχει φτάσει ήδη στη θέση του γιού του και να συνενεί στη φέρμα του, κινούμαστε με τον Νίκο να εντοπίσουμε τη θέση του Ρέμου. 100 μέτρα. Κατακλεισμένη από υπερένταση, μιας και η μέρα από το ξεκίνημά της μας έδειχνε πολύ δυνατά σημάδια. Η φέρμα του Ρέμο μας οδήγησε σε ένα χωματόδρομο της περιοχής, με τον boss να φαίνεται πρώτο στο πλάνο και να μας δείχνει τη θέση όπου βρίσκεται ο Ρέμο. Ενώ ο νεαρός Ήταλο παίρνει το δεύτερο ερέθισμα για το τι μπορεί να σημαίνει αυτός ο μυστηριώδης ηλεκτρονικός ήχος του μπίπερ. Μπράβο ρε Ρεμάρα. Φερμάρα της έριξες. Ο Ρέμο, στο 1 μέτρο την είχε. Μπράβο ρε Ρεμάρα. Φασάρα ρε. Μπράβο ρε Ρέμο. Φασάρα έγραψα ρε. Την υπέροχη ενέργεια του Ρέμο, ο οποίος κατάφερε να την μπλοκάρει για τα καλά, διαδέχθηκε η πρώτη φέρμα του Ήταλο στη θηρευμένη Βασίλισσα μόλις στη δεύτερη επαφή του μαζί της. Αυτό που αντιμονεί ο κάθε μπεκατσοκυνηγός να ζήσει από κάθε κουτάβι που μεγαλώνει, ο Νίκος το βίωσε στην πρώτη έξοδο του Ήταλο στο κυνήγι της Βασίλισσας, ξεχυλίζοντάς τον από χαρά και από ικανοποίηση. Μπράβο! Κοίτα σταθερότητα, να η αρχή. Η αρχή έγινε. Έμαθε στο στόμα, έμαθε τη μυρωδιά της. Το δεύτερο πουλί της ημέρας. Σε μια υπέροχη φάση από το Ρέμο
Πάρα πολύ ωραία φάση. Βέβαια το πουλί ήταν στα βάτα μέσα και σηκώθηκε. Έχω και τράβηξε αυτό το καθαρό πλάνο που τράβηξα. Λοιπόν, υπέροχη φάση από το ρέμο. Κατάφερα να μπλοκάρει το πουλί στο 1 μέτρο. Κοιτάζω το ρολόι γιατί έχουμε φέρμα από τον boss στα 180. Οπότε θα τα πούμε μετά. Πάμε στη φέρμα. Ο boss λοιπόν, λες και ήθελε να εκδικηθεί το γιο του που δεν μας άφησε να ευχαριστηθούμε την πρώτη μας κάρπωση, δεν μας αφήνει και αυτός με τη σειρά του να ευχαριστηθούμε τη δεύτερη και μας οδηγεί άρον-άρον στην επόμενη αναμέτρηση της ημέρας. Με τους ρόλους αντεστραμμένους σε αυτή τη φάση, ο Ρέμο έχει φτάσει στον boss και συνενεί στη φέρμα του πατέρα του. Με το σημείο να είναι ιδιαίτερα πυκνό και να καθιστά την οπτική επαφή με τους σκύλους αδύνατη. Και σαν να μην έφτανε όλο αυτό, τα πίπερα των σκύλων σταματούν. Και ξαναξεκινούν, δείχνοντάς μου ότι η βασίλισσα τους προχωράει μπροστά. Προσπαθώντας να εντοπίσω τη θέση τους, ακολουθώντας τον ήχο, τα μπίπερ ξανασταματούν να ηχούν. Μέχρι που ο boss ξεπροβάλλει ξαφνικά μπροστά μου, ποντάροντας την αναθυμίαση της βασίλισσας που προσπαθεί να απομακρυνθεί από αυτόν. Ποντάρει ο σκύλος ακόμα. Και θέλοντας να ανακόψω το συνεχές περπάτημά της, αποφασίζω και πάλι να πετάξω πέτρα. Μπράβο ρε μποσάρα. Την πήρα. Μπράβο ρε μποσάρα αγόρι μου. Η φάση δεν τελείωσε εδώ. Την ψάχναμε, αλλά δεν τη βρίσκαμε πουθενά. Κάτσα τη βρούμε τώρα γιατί. Και μετά από αρκετή ώρα αναζήτησης, η θρευμένη βασίλισσα βρέθηκε με τη βοήθεια της τύχης σκαλωμένη σε σημείο όπου οι σκύλοι ήταν αδύνατο να τη βρουν. Κοιτάξτε που είναι η μπεκάτσα. Και περίμενα να τη βρουν οι σκύλοι. Και περίμενα να τη βρουν οι σκύλοι. Ολόκληρο πουλί. Όπα, το τρίτο πουλί της ημέρας. Υπέροχα. Συνεχίζουν. Το κυνήγι έδειχνε να κυλάει ιδανικά. Οι τρεις πρώτες συναντήσεις μας με τη βασίλισσα κατέληξαν σε 3 καρπώσεις. Και αν εξαιρέσεις ότι από λάθος υπολογισμό μου έμεινε από μπαταρία το μπίπερ του Ρέμο, το οποίο και αντικατέστησα βέβαια με το εφεδρικό που πάντα μεταφέρω μαζί μου, η συνέχεια της ημέρας ήταν εξίσου ιδανική. 130. Τη φέρμα του boss διαδέχθηκε άλλη μία φέρμα από το Ρέμο, απόστασης 130 μέτρων από εμένα. Ο boss, σαν να το πηγαίνει μία σου και μία μου με το Ρέμο, έχει φτάσει στο σημείο και συνενεί στη φέρμα του γιού του. Ο Νίκος παίρνει πρώτος ακουστικά θέση στη φέρμα και εγώ με τη σειρά μου κυκλώνω το σημείο. Κάτσε εκεί, κάτσε εκεί. Αν πάω κυκλώσω. Όμως λόγω της πυκνής βλάστησης, η απόσταση που αναγκάστηκα να διανύσω ήταν αρκετά μεγάλη. Γι' αυτό και θα επιταχύνω το βίντεο.
Η φωνή γερακιού λοιπόν που ακούγεται είναι ο ήχος από τον μπίπερ του Ρέμο, ενώ ο δεύτερος, ο γνωστός ήχος από τον μπίπερ του Boss. Και εδώ δεν έχω άλλη επιλογή από το να προσεγγίσω ακουστικά τους σκύλους, των οποίων υπολογίζω τη θέση τους εκεί που δείχνω. Μπράβο ρε Μάρα! Μπράβο ρε Μάρα! Μπράβο ρε Μάρα, αγόρι μου! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε αγόρι μου! Μπράβο! Μπράβο! Πού είναι με κάτσε? Πάμε! Φέρτη, φέρτη! Με του φεκιάς όλες. Δεν υπάρχει αυτό το φυσική. Μπράβο. Ρέμο. Μπράβο. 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 Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Έλα, έλα. Το τέταρτο πουλί της ημέρας. Κύριε Νίκο. Κοίτα άλλο. Έτσι, μανίες, μανίες. Το τέταρτο πουλί της ημέρας. Σε υπέροχη φέρμα από τον Ρέμο. Με τον Ήταλο λοιπόν να γεύεται την τέταρτη βασίλισσα της ζωής του και τους δικούς μου Boss και Ρέμο να έχουν μπει σε έναν αθέμητο ανταγωνισμό για το ποιος από τους δύο θα βρει τις περισσότερες, απολαμβάναμε με τον Νίκο ένα υπέροχο κυνήγι. Ένα κυνήγι ξεχωριστό όπως προείπα, μιας και σχεδόν σε όλη του τη διάρκεια κινούμασταν από φέρμα σε φέρμα. Έτσι και στη συνέχεια του ήταν η σειρά του Boss να μας οδηγήσει στην επόμενη βασίλισσα του τόπου. Τι γίνεται σήμερα? 140 μέτρα. Ο Ρέμο, όπως ακούγεται από το δεύτερο μπίπερ, έχει φτάσει πριν από εμένα στο σημείο της φέρμας του πατέρα του. Σηκώθηκε! Ας ξαναδούμε λίγο τη φάση. Μέχρι να διανύσω τα 130 μέτρα της φέρμας, είχα ξεκάθαρη εικόνα ότι ο Boss έχει βρει το επόμενο πουλί της ημέρας. Βέβαια, μόλις πλησίασα στο σημείο και ήρθα σε οπτική επαφή με το σκύλο, από τη στάση της φέρμας του, κατάλαβα ότι συνενεί στο γιο του που ήρθε μετά. Για να γίνω πιο συγκεκριμένος. Έχω δει ότι ο Boss στο πλάνο δεν φαίνεται το Ρέμο, η θέση του Ρέμο, ο οποίος δείχνει στην απέναντι πλευρά του πυκνού
Από τη στάση της φέρμας του σκύλου, ξεκάθαρα κατάλαβα ότι το πουλί βρίσκεται εντός του πυκνού και όχι εκεί που δείχνει ο boss. Σε αυτό το σημείο προσπαθώ να περάσω απέναντι, αλλά δυστυχώς το πυκνό δεν με αφήνει και καθώς πλησιάζω τους σκύλους, λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι φαίνεται ξεκάθαρα ότι ο Ρέμο φερμάρει αριστερά, ο boss συνενεί στο Ρέμο και από την εξέλιξη ουσιαστικά της φάσης θεωρώ ότι μέχρι να φτάσω στη φέρμα το πουλί βρισκόταν εκεί που αναπαριστάνω. Λοιπόν, λογικά σε αυτό το σημείο βρίσκονταν αρχικά, γι' αυτό και φέρμαρε ο σκύλος, ο boss. Εκεί και μέχρι να φτάσουμε στο σημείο, η Πεκάτσα ακολούθησε την κίνηση που αναπαριστάνω, μπήκε μέσα στο πυκνό με αποτέλεσμα ερχόμενος ο Ρέμο, ακούγοντας το πίπερ του πατέρα του και ερχόμενος στο σημείο της φέρμας, πήρε καλύτερα την αναθυμίασή της, με αποτέλεσμα και από την ένταση της φέρμας φαίνεται να έχει καλύτερα το πουλί, το οποίο ουσιαστικά εγώ δεν μπόρεσα να κυκλώσω το σημείο της φέρμας του Ρέμο, ο Νίκος και αυτός δεν είχε προλάβει να πάρει θέση, οπότε μας έφυγε χωρίς καν να καταφέρουμε να επιχειρήσουμε να την καρποθούμε. Βέβαια, 60 μέτρα μετά, η συνέχεια... 60 μέτρα λένε μες στην πίκνα. 60 μέτρα λοιπόν προς την πορεία που ακουστικά υπολόγισα τη Βασίλισσα, το μπίπερ του boss ακούστηκε και πάλι στη φέρμα, δίνοντάς μας τη δυνατότητα να έχουμε μια δεύτερη ευκαιρία στην αναμέτρηση μαζί της. Η πορεία που ακολούθησα με έβγαλε πίσω από τον boss και με ρίσκο να πιέσω τη Βασίλισσα να πετάξει πριν προλάβω να πάρω θέση, περνάω ακριβώς από δίπλα του. Το κλαδί στο οποίο ακούμπησε η κάμερα, καθώς έσκυψα να το αποφύγω, την σήκωσε λίγο ψηλότερα, με αποτέλεσμα να μην γράψω το πλάνο που θα ήθελα. Στο σημείο φτάνει και ο Ρέμο, ο οποίος συνενεί στη φέρμα του πατέρα του, με τον Νίκο και τον Ίδαλο να βρίσκονται στην απέναντι πλευρά του πυκνού. Δυστυχώς, αυτή η θέση της κάμερας δεν δείχνει τον boss που ποντάρει λίγα μέτρα και μπαίνει εντός του πυκνού. Μπράβο ρε Μποσάρα! Τη βρήκες? Ο boss πρέπει να έχει. Ο boss πρέπει να έχει. Φέρ το Ρεμό. Πού είναι η Πεκάτσα όμως? Μπράβο Ρεμό. Μπράβο αγάπη μου. Μπράβο αγάπη μου. Έλα. Μπράβο αγάπη μου. Και με αυτό το ιδανικό απόρτ της θηρευμένης Βασίλισσας από τον Ρεμό ολοκληρώνεται η πέμπτη κάρπωση ενός μοναδικού κυνηγίου. Ενός κυνηγίου που οι συναντήσεις και αναμετρήσεις μας με τη Βασίλισσα ήταν πραγματικά πλουσιοπάροχες, γεμίζοντάς μας με αντίστοιχα πλούσια συναισθήματα όπως μόνο εκείνη ξέρει. Το πέμπτο της ημέρας. Πολύ δύσκολο στη συμπεριφορά του, ξεγέλασε και ανθρώπους και σκύλους, αλλά τελικά βλογαρίστηκε. Και απόρτα από το Ρέμο. Μπράβο. Λοιπόν, ένα υπέροχο κυνήγι τελείωσε, στο οποίο ζήσαμε μοναδικές στιγμές και συγκινήσεις στις συναντήσεις μας με τη Βασίλισσα. Οι συναντήσεις που είχαμε στο κυνήγι ήταν 7 ή 8, μάλλον τα πουλιά ήταν 7 ή 8, Νίκο, λογικά. Και καταφέραμε, καρποθήκαμε τα 5 σε μοναδικές φάσεις, τις οποίες παρακολουθήσατε στο βίντεο, στις οποίες ουσιαστικά παρέφυσα τις ποιοτικότερες για θέαμα. Η χρονιά φέτος, κάτσε boss, μην κοιμηθούμε ακόμα.
Η χρονιά φέτος δείχνει να είναι εντυπωσιακή από θέμα αριθμού πουλιών. Είμαστε στα τέλη μάλλον του Νοεμβρίου του 2024 και μέχρι στιγμής οι ιονοί, τα μηνύματα της χρονιάς από θέμα περασμάτων της Βασίλισσας είναι πέραν του δέοντος ικανοποιητικά. Ευχόμαστε και ο χειμώνας, ο Δεκέμβριος που θα ακολουθήσει και ο Γενάρης να είναι το ίδιο δυνατή και να συνεχίσουμε να ζούμε ανάλογες συγκινήσεις με τα σκυλάκια μας στο πλαίσιο των αναζητήσεων της απόλυτης Βασίλισσας. Εύχομαι σε μια ανάλογη συνέχεια, συνεχίζουμε. Σηκώστε και εσείς αντίστοιχα. Σηκώστε και εσείς. Συνεχίζουμε. Η ευχή που έδωσα στο βίντεο, το οποίο κατέγραψα στα τέλη του περσινού Νοέμβρη, πραγματοποιήθηκε στο έπακρο. Ο περσινός χειμώνας και ιδιαίτερα ο Δεκέμβρης ήταν ιδιαίτερα αξιόλογος. Οι συναντήσεις και οι αναμετρήσεις μου με τη Βασίλισσα, πέρα από πολλές, ήταν και πέραν του δέοντος εντυπωσιακές, χαρίζοντάς μου πολύ όμορφα πλάνα, τα οποία και θα σας παρουσιάσω στα επόμενα επεισόδια. Γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι, κάνοντας εγγραφή σε αυτό αν δεν έχετε ήδη κάνει. Πατήστε ένα like στο βίντεο εφόσον σας άρεσε και γράψτε το σχόλιο που αισθάνεστε. Και μιας σε ένα μήνα περίπου από τη δημοσίευση της ταινίας θα αρχίσουν να φαίνονται και οι πρώτες βασίλισσες, εύχομαι σε όλους όσους αναμετρούνται μαζί της Τίμια να έχουν καλή αντάμωση μαζί της, με μαγικές συναντήσεις γεμάτες συγκινήσεις. Να το ζήσετε στο έπακρο.